Αφλικός όμιλος Χανιά εναντίον ΠΑΣ Γιάννενα. Για πρώτη φορά οι δύο ομάδες βρίσκονται αντίπαλες μετά από 41 χρόνια. Για το κύπελλο όμως είναι πρώτη φορά. Είχαν να παίξουν από το 1973 τον Απρίλιο, είχαν έρθει ισόπαλες για την δεύτερη εθνική τότε. Από τότε λοιπόν παίζουν για πρώτη φορά. Η ομάδα των Χανίων που κατάφερε να κάνει καλή εμφάνιση και ουσιαστικά με τη μεγάλη νίκη στο Αγρίνιο να περάσει από τον όμιλο στην φάση αυτή των 16. Ο ΠΑΣ Γιάννενα και αυτός πήγε πάρα πολύ καλά σε αυτό το όμιλο που έπαιξε για να φτάσει σε αυτό το επίπεδο. Στο μεταξύ, αυτή τη στιγμή ο πρόεδρος του Αθλητικού Ομίλου Χανιά θα τιμήσει, τιμά τον προπονητή του ΠΑΣ Γιάννενα, τον Γιάννη Πετράκη, ο οποίος έχει δουλέψει στην ομάδα αυτή για την τρίτη εθνική το 2011-2012. Εδώ ένα πανοραμικό πλάνο. Αριστερά ο Πετράκης. Στην μπάλα πίσω στον Στρούνα. Ο Στρούνα προς την παλιά. Ο Γιάκος. Μια ωραία προσποίηση. Συμπερίθηκε και ο ίδιος όμως. Το πλασέ. Τεράστια ευκαιρία. Out η μπάλα. Ο Σαπαλίδης αυτός θα χάσει την πολύ μεγάλη ευκαιρία. Εσονό. Καμερουνέος κάνει την προσποίηση. Με το αριστερό την σέντρα. Εκείνο ο Μαρτσάκης. Ο Μαρτσάκης τώρα την μπάλα έξω. Το πλασέ είναι καλό. Αλλά στα χέρια του Ροφέκα Σωτηρίου. Ο Νόε Ακώστα γυριστή κεφαλιά, καλή, η μπάλα φεύγει έξω. Οικονομόπουλος, ωραία. Α, καθυστέρησε τώρα. Αναπήδησε η μπάλα, την ξανακέρδισε όμως. Μπερδεύτηκε ο αντιπαλός του, πλασάρει πάλι άσχημα πάνω στον Σωτηρίου. Δεύτερη φάση με τον Οικονομόπουλο πρωταγωνιστή. Μάρκος Στεφανίδης, είναι κάποιοι από τους συνεργάτες του που ζουν έτσι. Και αυτός όρθιος είναι όμως, το βλέπω. Είναι όρθιος, αλλά δίνει οδηγίες στους ποδοσφαιριστές του. Έχει... Εδώ όμως για να δούμε αυτή την φάση, είναι σε πολύ καλό σημείο. Προσπαθεί να γυρίσει και σουτάρει ο Σαπαλίδης έξω. Τεράστια ευκαιρία από την ενέργεια που έκανε από τα δεξιά. Ο Γιάκος κάνει την κίνηση, τον βγάζει εξωγανωτής. Επιχειρεί και το σουτ. Ο Γιάκος, καλό σουτ με τις γροθιές του, κατεβάζει την μπάλα κάτω. Να όμως εδώ είναι το λάθος. Ο Νόε Ακώστα σουτάρει, πέφτει μπλοκάρι ο Σικαλιάς. Νέα ευκαιρία. Ο Αθλητικός Ομίλος Χανιά ευνηδιάζεται και σε αυτή την περίπτωση. Κάνει μια κάθετη μπαλιά. Offside. Δεν υπάρχει φάση από τον κριτικό. Πλασάρει και out ο κριτικός. Εδώ ο κριτικός. Γιάκος. Γιάκος περνάει την μπάλα στην περιοχή. Ο Ηλιάδης στην κίνηση του σηκώθηκε λίγο η μπάλα. Δεν πιάσε όπως θα θέλει το σούτ. Στα χέρια του Σικαλιά. Στρούνα. Σέντρα είναι καλή. Γυριστή κεφαλιά. Πολύ ωραία η φάση αυτή με τον Σαπαλίδη να χάνει τεράστια ευκαιρία. Να που ο Πάσης αγκαλιάζει τον κόλλη. Καλύτερη φάση στο 32 αυτή. Με τον Γρεβενιό τη μέσο. Και τώρα η μπαλιά του Σαπαλίδη. Δεν είναι offside, δεν είναι offside. Πλασάρει ο Σαπαλίδης, θα προλάβει όμως η άμυνα με τον Ανδρέου να κόψει. Πολύ μεγάλη ευκαιρία πάλι με τον Σαπαλίδη. Τα προβλήματα στην άμυνα του Αθλητικού Χανιά είναι αρκετά. Να εδώ πάλι το λάθος για τον Σαπαλίδης, για τον Νόε Ακώστα. Αυτός δίνει την μπάλα δίπλα και χάνει μία ακόμα ευκαιρία ο κριτικός. Κάνει την κίνηση, βγάζει αριστερά στον Φονσί. Ο Φονσί μπαίνει στην περιοχή, πλασάρει. Το γκολ ήρθε αυτή τη φορά και δαχτυλίδαν το τέρμα. Θα έμπαινε στα δίχτυα από τον κριτικό που δεν πανηγυρίζει και ιδιαίτερα μετά από τόσες ευκαιρίες που χάθηκαν. 1-0 για τον ΠΑΣ στο 37ο λεπτό. Γκολ που ήταν φυσιολογικό να έρθει κάποια στιγμή, έτσι όπως πήγαν τα πράγματα. Όμως δίνει ευκαιρία να αντεπιτεθούν και το σουτ βγάζει την μπάλα κόρνερ ο Σικαλιάς. Δεν είναι κακό το σουτ που επιχείρησε ο Ηλιάδης. Αποκορύφωνα αυτή τη φάση τώρα στο, πριν από λίγα λεπτά που κόλλησε εδώ. Έγινε το λάθος του Σιλιγαρδάκη. Ο Γιάκος θέλει να ευνηδιάσει. Φονσί πήγε να περάσει. Κερδίζει τις κόντρες. Κέρδισε 2-3 κόντρες. Ένα σουτ out τελικά από τον εξτρέμ πάλι τον Ηλιάδη. Εδώ από τα αριστερά ο συνδυασμός με τον Ηλιάδη να κάνει την παλιά χαμηλά. Πέρασε η μπάλα Σαπαλίδη, στρώνει. Πολύ ωραία φάση και ο Νόε Ακώστα τελειώνει με γκολ στο 68 λεπτό ακριβώς. Σκοράρει ο Ισπανός. Πολύ ωραία η κίνηση συνολικά για τους φιλοξενούμενους. Το 2-0 στο 68 λεπτό. Ο Νόε Ακώστα σκοράρει για δεύτερο παιχνίδι στη σειρά στο κύπελλο μετά το νικητήριο που πέτυχε επί της Κέρκυρας. Μαρτσάκης. Μαρτσάκης σημαδεύει τη γωνία, απογειώθηκε Σωτηρίου, εκπληκτική απόκρουση στο 76ο λεπτό. Εξαιρετικό το φάουλ που χτύπησε ο Μαρτσάκης, περίμενα πολύ τη σέντρα.
Εδώ Ηλιάδης κάνει όλη την ωραία κίνηση, το στόμος ψηλά έξω. Σάκη στο αριστερό, στάρι κοντράρι μπάλα, ο Σούκιας εντυπωσιακά γυρίζει. Γκολ 2-1 στο 21ο λεπτό από τον Ραφαήλ Σούκια. Γκολ πανηγυρίζεται. Το παρθενικό του γκολ στην πρώτη του εμφάνιση. Μανιάς από τα αριστερά. Κάνει προσπίσεις, κάνει και το σούτ, έπεσε ωραία. Και εδώ μπερδεύεται όμως ο Κοντέων με τον Σικαλιά. Τελειώνει το παιχνίδι 2-1. Σίγουρα είναι καλό σκορ για μας, αλλά για μένα η πρόκριση τελειώνει στο επόμενο παιχνίδι. Στο ποδόσφαιρο δεν υπάρχουν για μένα δεδομένα. Όλα είναι ρευστά και πρέπει να είμαστε 100% συγκεντρωμένοι. Αυτή την καλή εικόνα και καλή προσπάθεια που κάναμε σήμερα να διαφλάξουμε στο επόμενο παιχνίδι. Η αλήθεια είναι ότι έχετε πολλούς φίλους εδώ στα Χανιά. Σας τίμησε και η ομάδα πριν από το ξεκίνημα ο πρόεδρος της ομάδας και τώρα περιμένετε να χαιρετήσετε αρκετό κόσμο. Θέλω να ευχαριστήσω και τη διοίκηση του ΑΟ Χανιά αλλά και τον κόσμο. Εύχομαι από την καρδιά μου η ομάδα αυτή να πάει όσο γίνεται πιο ψηλά και όσο γίνεται πιο γρήγορα και να έχει καλή πορεία τη φετινή χρονιά. Ήταν δύσκολο παιχνίδι σήμερα. Σκεφτόμαστε πάρα πολύ το παιχνίδι του Σαββάτου με την Ερμιονίδα. Πρέπει να πάρουμε αποτέλεσμα για να είμαστε πιο ψηλά για να πάμε play-off. Και από εκεί και πέρα κοιτάμε και το δεύτερο παιχνίδι που είναι στα Γιάννα. Εντάξει, όλα τα παιχνίδια τα παλεύουμε και ό,τι βγει. Πιο πολύ όμως μας ενδιαφέρει το πρωτάθλημα, να πούμε την αλήθεια.